με τα μάτια μας μόνοι μας. Και οφείλει ο πολιτικός κόσμος να συνειδητοποιήσει ότι αυτός έφερε τη χώρα εδώ που την έφερε. Πρέπει να δούμε την αλήθεια κατάματα. Όταν έπεσε η δικτατορία δεν υπήρχε ούτε μία δραχμή εξωτερικό δημόσιο χρέος. Και το λέτε εσείς, ο οποίος πολεμήσατε τη δικτατορία. Ναι, με πόνο καρδιάς. Εσείς, έτσι, με πόνο καρδιάς. που ασπαστήκατε το σοσιαλισμό. Να είμαστε υποχρεωμένοι να δούμε την πραγματικότητα και να τη συνομολογήσουμε. Κύριε καθηγητά, υπήρξατε σύμβουλος συνεργάτης του Ανδρέα Παπανδρέου, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? Υπήρξα, μάλιστα. Σας είπε ποτέ? Και του αρνήθηκα δύο φορές να γίνω υπουργός. Τη μία φορά όταν έκλεισε τα μάτια της η Μελίνα και μου τηλεφώνησε αμέσως εκείνο το βράδυ για να πάω στο Υπουργείο Πολιτισμού, και άλλη μια φορά μετά το 1993. Λοιπόν, δύο φορές το αρνήθηκα γιατί είχα ήδη εμπειρία από τη θητεία μου τόσο στο Υπουργείο Παιδείας όσο και στη Βουλή τι σημαίνει ελληνικός πολιτικός κόσμος και ελληνική πολιτική ροή. Δηλαδή, ζήσατε καταστάσεις δηλαδή. Έσοδα, παράνομα έσοδα. Θέλεις να γίνω συγκεκριμένος? Κύριε καθηγητά, νομίζω ότι έχετε και τη νομική γνώση και την λεκτική νομική περιφρούρηση των όσων θα πείτε, αλλά μπορείτε να συνεχίσετε τη σκέψη σας και την κουβέντα μας. Ναι. Θα αναφέρω λοιπόν δύο περιστατικά τα οποία έχω καταγράψει και στο βιβλίο που κυκλοφόρησε και είχε πολύ μεγάλη απήχηση για την Ελλάδα που αγάπησα, την Ελλάδα που με πληγώνει. Λοιπόν, θα πω δύο περιστατικά, ένα από το ένα μεγάλο κόμμα εξουσίας, το άλλο από το άλλο μεγάλο κόμμα εξουσίας. Πριν λοιπόν από μερικά χρόνια ήμουνα σε ένα φιλικό σπίτι παρέα με έναν πρώην Υπουργό Πολιτισμού. Δεν θα τον κατονομάσω, διότι ο άνθρωπος ήταν ευπρεπέστατος. Μας διηγείται λοιπόν ότι κάποτε μαζί με μια εκλεκτή κυρία, μεγάλη κυρία της ελληνικής πολιτικής σκηνής, επίσης άλλοτε Υπουργό Πολιτισμού, είχαν επισκεφθεί τον αρχηγό τους. Δεν θα τον κατονομάσω, ο καθένας μπορεί να τον καταλάβει ποιος είναι. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια της συζήτησης στο σπίτι του για τις ανάγκες του διαλόγου, κατά τη διήγηση αυτού του πρώην Υπουργού Πολιτισμού προς εμάς, χρειάστηκε να σηκωθεί ο αρχηγός από την καρέκλα του και να γυρίσει πίσω, που ήταν ένα μεγάλο ντουλάπι. Το άνοιξε για να πάρει κάποιο χαρτί από εκεί για τις ανάγκες του διαλόγου που είχαν. Και καθώς άνοιξε, άνοιξε το ντουλάπι, κατρακύλησαν τα χρηματοδέματα. Και αντί να κλείσει και κάποια ευπρεπή απάντηση να δώσει, έβαλε τα γέλια, έβαλε τα χάχανα. Δεν το πιστεύω, κύριε καθηγητά. Χαχανίζοντας τα τούβλα, κατρακύλησαν τα τούβλα. Αυτό είναι το ένα. Αυτό έγινε μπροστά στα μάτια σας, κύριε καθηγητά. Το είδατε με τα ίδια σας τα μάτια? Όχι, δεν το είδα. Σας το διηγήσαν. Εγώ το άκουσα με τα δικά μου αυτιά. Ήταν παρόντες εκείνη τη συνάντηση ο Μακαρίτης ο Γιώργος ο Κουμάντος, ο Μακαρίτης ο Γιώργος ο Μαγκάκης και άλλοι εκλεκτοί συνάδελφοι. Μάλιστα. Το δεύτερο. Θυμάμαι κάποτε που έπρεπε να συντάξω, γιατί είχα αυτό το βάρος δυστυχώς, να συντάσω κάθε χρόνο τη δήλωση του πόθεν έσχες προς τη Βουλή του Ανδρέα Παπανδρέου. Που γύρισα στο τελευταίο σπίτι, λυπάμαι που θα γίνω χυδαίος, αλλά θα χρησιμοποιήσω τη φράση του Μακαρίτη του Γιαννόπουλου, το κολόσπιτο που έλεγε ο Γιαννόπουλος. Θυμάμαι λοιπόν που του είπα, μα κύριε Πρόεδρε, μόνο ο ηλεκτρονικός εξοπλισμός που βλέπω εδώ μέσα θα πρέπει να κάνει, του είπα ένα μεγάλο ποσό που ούτε το θυμάμαι. Και τότε άπλωσε το χέρι και με χτύπησε στο γόνατο και μου λέει, αγαπητέ μου, ο νόμος με υποχρεώνει να δηλώνω μόνο τα ακίνητα, δεν με υποχρεώνει να δηλώνω και τα κινητά. Αυτός υπήρξε ο πολιτικός κόσμος της Ελλάδος. Κύριε καθηγητά, ξέρω ότι είστε γεμάτος από αγανάκτηση. Και τώρα... Αγανάκτηση φοβερή. Από ιδεολογία. Είναι ότι αυτά δεν είναι ζητήματα τα οποία πρέπει να παλέψουμε. Δεν είναι ζήτημα να παλέψουμε συλλογικές διαπραγματεύσεις, πλήρης απελευθέρωση στην αγορά εργασίας θέλουμε. Δεν είναι ζήτημα να παλέψουμε για την αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας, διότι ακριβώς η λογική της οικονομίας της αγοράς λέει ότι αν έχεις ένα σπίτι στην Κυψέλη και δεν μπορείς να το κρατήσεις, να το πας αυτό το σπίτι να το πουλήσεις και να πας να αγοράσεις σε μια πιο φτωχή περιοχή, στο Περιστέρι.
Και αν δεν μπορείς και στο Περιστέρι, να πας σε μια ακόμα πιο φτωχή περιοχή, στην Αγία Βαρβάρα. Και αν δεν μπορείς, να πας στη Σαλαμίνα. Και αν δεν μπορείς, να μένεις σε Τσαντήρι. Αυτή είναι η λογική της αγοράς και της απόλυτης πίστης στην οικονομία της αγοράς. Εμείς λοιπόν που δεν είμαστε νεοφιλελεύθεροι, ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ αλλά ούτε η ΑΝΕΛ, δεν είμαστε νεοφιλελεύθεροι, προσδοκούμε να υπάρξουν ευρύτερες κοινωνικές και πολιτικές συμμαχίες σε αυτά τα θέματα.